το βρήκα σωστό και αυτό κάτι το παρατηρήσει του γράψα. Λοιπόν, τα λάθη, το πιο συνηθισμένο λάθος που βλέπουμε στα μηχανογραφικά είναι το ένα, που λέει ομοιογένεια και συνέπεια. Δηλαδή, όταν βλέπω την πρώτη επιλογή του παιδιού να λέει φιλολογία, περιμένω να βρει όλες τις εναλλακτικές επιλογές και διαδρομές για να σπουδάσει το παιδί αυτό φιλολογία. Άρα, αυτό εννοώ συνέπεια, να εξαντλήσουμε όλες τις φιλολογίες και μετά να πει θέλω κοινωνιολογία, θέλω κάτι άλλο. Δεν μπορεί να βάζεις μία φιλολογία, μετά κοινωνιολογία, μετά πολιτικές, μετά πάλι φιλολογία. Αυτό είναι η ασυνέπεια. Έτσι, όπως τόσα παιδιά γράφουν συνέπεια, πάνε να πει έχω δει κενά σε αυτή τη λογική. Βέβαια, δεν μπορώ να διεισδύσω στα προβλήματα της κάθε οικογένειας. Κάποιες οικογένειες έχουν θέματα οικονομικά και λένε: έχω σπίτι στην Αθήνα. Αλλά τα βάζω όλα στην Αθήνα και εσύ οτιδήποτε. Έχω σπίτι στη Θεσσαλονίκη. Αυτό θα το κρίνετε εσείς. Εγώ τώρα μιλάω για τα γενικά. Δεύτερον, το παράγοντα πόλη. Επηρεάζονται αρκετά παιδιά. Τρίτον, όταν βάζουμε. Έχουμε 15.000 μόρια, θα ξεκινήσω από το 18, θα πάω και μέχρι τα 12-13. Άρα θέλω το μαξιλάρι που σας είπα. Και τέταρτον, στο ειδικό μάθημα δεν θα υπολογίζεται μαξιλάρι. Όσα παιδιά έχουν ειδικό μάθημα, λένε σχέδιο. Δεν θα πούνε ότι εγώ έχω 15.000 μόρια, δεν βάζω στη σχολή με 18. Ή εντάξει, δεν τις βάζω όλες γιατί θα πιάσω με τα 15. Έχουμε αυξομοιώσεις, είδατε πιο πριν με τη μουσική, γι' αυτό σας το έδειξα, και 7.000 μόρια. Έχει να κάνει πολύ με το πώς γράφουν τα παιδιά στο ειδικό μάθημα εκείνης της χρονιάς. Εντάξει. Προσέξτε λίγο ένα λάθος που είδε σε ένα παιδί, γιατί δεν ξέρω τώρα, εγώ ενδεικτικά θα σας πω κάποια για να δούμε τα προβλήματα. Ένα λάθος που είδε σε ένα παιδί. Ενδιαφέρεται κάποιος για στρατιωτικές σχολές. Και λέει, βάζω Ικάρο, βάζω ΣΜΑ, βάζω Ευελπίδο. Το βλέπει το παιδί, ενδιαφέρεται για στρατιωτικές. Φτάσει στη ΣΜΗ. Και σου λέει, μετά τη ΣΜΗ τι να βάλω, έφτασε ΣΜΗ στις 13.000 μόρια. Και μετά τι να βάλω, και βλέπεις ότι βάζει σχολές που είναι κοντά στα 13.000 μόρια. Λάθος. Θα πρέπει να ξεκινήσουν οι σχολές μετά από τμήματα που είναι στρατιωτικών σχολών ή μετά από τμήματα που έχουν ειδικό μάθημα. Θα βάζετε ένα χ στο μυαλό σας και θα λέτε, ας πούμε ότι δεν είχα βάλει στρατιωτικές. Ας πούμε ότι δεν είχα βάλει σχολή με ειδικό μάθημα. Να είναι συμπληρωμένα από το 20 και προς τα κάτω. Δηλαδή, ξεκινάτε από την πλέον υψηλή σχολή και σκέφτεστε τελείως ξεχωριστά. Γιατί αυτό σε πιάνει μια κράβα στα αθλήματα στο στρατό και δεν περνάς, αλλά τραβάει ένα το σύστημα σε όλα. Γράφεις ένα 9,9 στο γραμμικό σχέδιο και φεύγει απ' έξω. Και επομένως το μηχανογραφικό που θα υπάρχει χωρίς αυτές τις σχολές και τις ειδικές προϋποθέσεις πρέπει να είναι στημένο σαν να μην υπήρχαν τα πρώτα. Κατανοητό. Έτσι. Λοιπόν, μέσα από αυτά που θα διαβάσω, θα σας δείχνω τα λάθη, θα κάνω και παρατηρήσεις για κάποιες σχολές τμήματα και μετά θα σας αρρώσουμε το μηχανογραφικό. Λοιπόν, έχω ένα μαθητή εδώ. Τα μόρια του που είναι. Δεν μου λέει μόρια. Λοιπόν, μου λέει 1, 2, 3, βάζω τις 3 νομικές. Καλά. Αφού μου βάζει τις 3 νομικές, λέω δεν έχει πρόβλημα το να μετακινηθεί από το σπίτι. Σωστά. Μου λέει 4-5, επικοινωνίας και μέσω μαζικής ενημέρωσης, Αθήνα, επικοινωνίες μέσω και πολιτισμού επίσης Αθήνα. Έχει λογική και συνέπεια αυτό το πράγμα. Μου βάζει τις σχολές δημοσιογραφίας. Δεν μου βάζει και μετά μου βάζει το επιθύτα. 6. Παρατήρηση. Υπάρχουν μέσα στο μηχανογραφικό τμήματα τα οποία δεν είναι περιχαρακωμένα αυστηρά με επαγγελματικά δικαιώματα. Τέτοιες είναι οι σχολές της δημοσιογραφίας ή των καλών τεχνών. Τα καλλιτεχνικά γενικώς, όχι των καλών τεχνών με την ηθοποιή κλπ. Που τι σημαίνει αυτό. Βλέπουμε ότι στην αγορά εργασίας πολλές φορές, ειδικά στον χώρο της δημοσιογραφίας, επικρατούν κάποιοι επιστήμονες καλοί στον χώρο τους, αλλά σε κάποιο άλλο χώρο. Μπορεί ένας που είναι νομικός να είναι φτασμένος δημοσιογράφος, ένας που είναι φιλολόγος να είναι φτασμένος δημοσιογράφος. Γιατί έχει πολύ καλό χειρισμό του γραπτού και του προφορικού λόγου. Μπορεί κάποιος να σπουδάσει οικονομικά και επειδή έχει και την εύση της δημοσιογραφίας, αυτός θα κάνει το οικονομικό ρεπορτάζ. Γιατί δεν αρκεί μόνο να τελειώσει σχολή δημοσιογραφίας για να κάνεις ένα εξειδικευμένο αντικείμενο. Τι θέλω να πω με αυτό. Θέλουμε να ανοίξουμε την ομπρέλα. Όσο γίνεται πιο πολλές επιλογές στη φάση των προπτυχιακών σπουδών. Εάν έχω κάποιο παιδί που είναι ξεκάθαρα ξεδιαλυμένο ότι η δημοσιογραφία υπάρχει και τίποτα άλλο για μένα, ας βάλει σχολές δημοσιογραφίας. Αλλά για τα πιο πολλά παιδιά, μου άρεσε η λογική της νομικής, θα έψαχνα να βρω και κάποιες άλλες επιλογές, παράλληλα να καλλιεργήσουν τη δημοσιογραφία αν θέλουν. Αν θα είναι η φιλολογία πολύ καλή που βοηθάει πάλι στην ανάπτυξη του λόγου, ή αν θέλει σε κάποιο άλλο αντικείμενο εξειδικευμένο.
καλλιεργεί παράλληλα τη δημοσιογραφία και στη συνέχεια επιλέγει. Μπορεί κανείς ακόμη να αποκτήσει δεξιότητες πηγαίνοντας και σε εργαστήρια. Υπάρχουν κάποια πολύ καλά εργαστήρια πάνω στη δημοσιογραφία, ειδικά στην Αθήνα. Παρατήρηση λοιπόν σε αυτό. Πέμπτο επιστημονικό πεδίο, 14.500 μόρια και μου λέει: πρώτη επιλογή αξιωματικών ελληνικής αστυνομίας. Δεύτερη επιλογή αστιφυλάκων. Καλά πάμε. Τρίτη επιλογή, 3, 4, 5, 6, μου πιάνει οικονομικές σχολές και μάλιστα μου λέει Απιθύτα, Μακεδονίας, Γιάννενα και Κομοτηνή. Δεν αγγίζουμε τίποτα άλλο. Εδώ τώρα έχω ένα θέμα ότι θα ήθελε πρώτον να κατεβεί και πιο κάτω από τα 13.000 μόρια που έχει η τελευταία σχολή που μου είπε, μαξιλάρι, κατεβεί και άλλο πιο κάτω. Και το δεύτερο, αφού μου λες θέλω αστυνομίες και μετά θέλω οικονομικές, υπάρχουν πολλές και καλές οικονομικές σχολές που τις έχουμε αφήσει. Από τη στιγμή που θα φύγεις από την Καβάλα, γιατί θα πας στην Κομοτηνή. Εκεί αυτομάτως φτάνει στα έξοδα αυτά που σας έδειξε ο κ. Παύλου. Τα έξοδα είναι δεδομένα. Η Ferrari στις οικονομικές σπουδές στην πατρίδα μας, και έρχομαι λίγο στο ερώτημα που είχε πει ο κύριος, είναι η ΑΣΟΕ. Το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθήνας. Σύμφωνα με όλες τις έρευνες, μακράν. Αυτό βέβαια μπορεί και να μην σημαίνει και κάτι. Διότι εγώ μπορώ να πάω στο super duper πανεπιστήμιο να φύγω κενός. Τι έχει να κάνει? Έχει να κάνει με την προσωπική σχέση που έχουν με τους καθηγητές και το προσλαμβανόμενο όφελος και πόσο είναι οργανωμένο το κλίμα και σε σμπρώχνει. Η ΑΣΟΕ τα έχει όλα αυτά. Σε σμπρώχνει. Γενικώς. Από εκεί και πέρα κοιτάζω το πρόγραμμα σπουδών, διασυνδέσεις με την αγορά εργασίας και διασυνδέσεις με άλλα πανεπιστήμια. Όλα αυτά τα μετράμε. Άρα, αν πάρω αυτά υπόψη, θα πω ότι στο ΠΑΜΑΚ έχουμε πολύ καλές σπουδές πάνω στα οικονομικά και στο Απιθύτα. Μόνο που το ΠΑΜΑΚ υπερέχει γιατί είναι το παλιό οικονομικό πανεπιστήμιο και έχει πάρα πολλά συναφή τμήματα και έχει πολλά επιλεγόμενα και βοηθιέται περισσότερο. Το άλλο και πολύ συνάφη με τις αστυνομικά μαθήματα που βοηθούνται τα παιδιά. ΑΣΟΕ υπάρχει, είπαμε το ΠΑΜΑΚ. Του Πειραιά είναι η παλιά βιομηχανική που λέμε και ότι και αυτή έχει το background. Αυτές είναι κλασικές οικονομικές σχολές. Από εκεί και πέρα στα περιφερειακά τμήματα, αν θέλω να δω τα κριτήρια τα οποία σας τα είπα, καθηγητές, προγράμματα σπουδών, έρευνα, διασύνδεση κλπ. Ξέρετε ποιο προηγείται? Του Ρεθύμνου. Πολύ καλό, πριν πάω στο Ρεθύμνου, πολύ καλό και το ΕΚΠΑ, το Οικονομικό Πανεπιστήμιο, και κυρίως το λέω καλό για τους καθηγητές που έχει, αλλά και για τη διασύνδεση με την αγορά εργασίας. Αυτό. Το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθήνας. Άλλο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθήνας, ΕΣΟΕ, και άλλο Καποδιστριακό. Είναι το Πανεπιστήμιο Αθηνόπουλα. Από εκεί και πέρα, από όλα τα περιφερειακά, οικονομικές σπουδές καλύτερες έχουμε στο Ρέθινο. Μάλιστα το Ρέθινο το βγάζαν και πάνω από το ΕΚΠΑ. Υστερεί μόνο στη διασύνδεση με την αγορά εργασίας. Το Ρέθινο, ξέρετε, είναι πολύ ψηλά. Από εκεί και πέρα, βέβαια, επειδή κοιτάει και το πρακτικό, τα Γιάννενα και της Κομοτηνής, θα έλεγα ότι της Κομοτηνής μου αρέσει περισσότερο. Προσέξτε, στην Κομοτηνή έχουμε και διοίκηση επιχειρήσεων. Δεν μιλάω για τη διοίκηση, μιλάω για. Αυτό τώρα έχουμε τα δύο. Κοιτάξτε, έχει κατευθύνσεις. Άμα κοιτάξετε μέσα, στο τρίτο έχουν κοινά τα δύο πρώτα χρόνια. Γιατί συνέβη αυτό? Διότι η διοίκηση επιχειρήσεων της Κομοτηνής δεν έχει καθηγητές. Τους έχει όλους το παλιό ΔΟΣΑ, Διεθνών Οικονομικών Σχέσεων και Ανάπτυξης, το οποίο έγινε τώρα οικονομικό. Έχει αλλάξει πρόγραμμα σπουδών εδώ και 2 χρόνια, έχει γίνει σαν το ΠΑΜΑΚ δηλαδή. Έχει πολύ καλό πρόγραμμα, έχει καλούς καθηγητές. Απλά επειδή δεν είχε το άλλο καθηγητές, με τους καθηγητές το βοηθάει και το άλλο. Και αυτό λίγο υποβάθμισε όσον αφορά κάποιες κατευθύνσεις. Αλλά μη τι άλλο, το οικονομικό είναι πολύ καλό της Κομοτηνής. Αν ένας δηλαδή επιλέξει Κομοτηνές, να μην πάει στο διοίκηση, να πάει στο. Η διοίκηση, ναι. Η διοίκηση υστερεί γενικώς. Έχει σαν ικανή και το άλλο το οποίο είπαμε. Ενώ στα Γιάννενα δεν έχει το πρόβλημα αυτό. Όχι, δεν το έχει αυτό το θέμα. Λοιπόν, θα βάζω από εδώ και βλέπω, πάω από εδώ. Λοιπόν, να μοιράσω και παιδεία. Πρώτο πεδίο πάλι. 18.300 μόρια μου λέει. Μου λέει πρώτη επιλογή νομική Θεσσαλονίκης και μετά μου λέει νομική Κομοτηνής. Δεν με πειράζει αν δεν έβαλε την Αθήνα, αφού μου βάλει και την Κομοτηνή, αν να περάσει, θα περάσει. Νομική. Εντάξει, οκ. Συνεχίζει όπως και μου λέει. Επιλογή 3. ΦΠ Θεσσαλονίκης. Επιλογή 4. Φουκουσού, Φιλοσοφικών και Κοινωνικών Σπουδών Ρέθινο. Μεγάλη ανομοιογένεια αυτό το μικρογραφικό. Δηλαδή μετά τις νομικές, το παιδί αυτό ψάχνει. Άρα, τι στρατηγική θα κάνουμε? Πρέπει να βρούμε τις δεύτερες λύσεις μας. Δηλαδή, όταν μου λέει ΦΠ
φιλοσοφίας, παιδαγωγικής και Φούκουσου, αυτά και τα δύο τμήματα, φιλοσοφικών και κοινωνικών σπουδών και φιλολογίας παιδαγωγικής, είναι τμήματα τα οποία δίνουν επαγγελματικά δικαιώματα φιλόλογου. Μάλιστα, αυτό το Φούκουσου είναι το μαξιλάρι, το τελευταίο φιλολογικό τμήμα του μηχανογραφικού που θα βρείτε. Θα πει φιλόλογος, μπορούσε να διαλέξει ένα πιο καθαρό φιλολογικό, αλλά από ό,τι κατάλαβα δεν του αρέσουν τα καθαρό φιλολογικά. Μπορούσε να αναζητήσει κάποιο άλλο που δίνει δικαιώματα φιλολόγου. Αλλά λίγο που επίσης να είναι αναβαθμισμένο, δηλαδή να πάει στο ιστορικό αρχαιολογικό, για να πάρει δεξιότητες πάνω στη φιλολογία. Έτσι, ή να πάρει να προτιμήσει και το FIPC, που είναι στα Γιάννενα, το οποίο του ανοίγει το κομμάτι της ψυχολογίας. Αν μη τι άλλο, όμως έχει πολύ μεγάλη ανομοιογένεια, δηλαδή μετράμε στο μηχανογραφικό κοντά 20 τμήματα που δίνουν επαγγελματικά δικαιώματα φιλολόγου και μετά την νομική που βρήκε το FIP, φιλοσοφικής παιδαγωγικής, light φιλολογία είναι έτσι, light φιλολογία, και μετά μου βρήκε το Κούφουσου, το οποίο έχει αρκετά ψυχολογικά μαθήματα. Γι' αυτό είπα μέσα, αν θέλει το παιδί, θα μπορούσε να πάει στο FIPC. Άρα λοιπόν, ανομοιογένεια. Αλλάζω πεδίο, πέμπτο πεδίο. Αν βλέπω καλά, δεν έχω τα δεύτερα μου μάτια τώρα, 13.000 μόρια. Πέμπτο επιστημονικό πεδίο, τι μου λέει, 1. Οικονομικών επιστημών Αθήνας. 2. Βόλος. 3. Ιωαννίνων. Προφανώς δεν θέλει Θεσσαλονίκη με τίποτα. Μετά μου λέει Πάτρα, Ρέθυμνο, όλα τον Ιωαννίνων. Μου τα βάζει όλα. Αλλά δεν θέλει για κάποιους λόγους κάποιες πόλεις. Βλέπω μια λογική. Εγώ το συμπληρώνω εδώ πέρα ότι λείπουν τμήματα, αλλά λείπει και το μαξιλάρι. Διότι έχει 13.000 μόρια και το τελευταίο ήταν στα 12. Θα ήθελα να κατεβεί και άλλο. Εντάξει, δεν θα βάζει. Ορίστε. Νομίζω το Ρέθυμνο και είναι. 11.800 κοντά στα 12, 11.850. Λοιπόν, συνεχίζω. Ας πάρω κανένα άλλο πεδίο. 17.000 μόροι και είμαστε στο 4ο επιστημονικό. Δεύτερο δεν μου ήρθε κανένα πεδίο, αλλά έχει πολλά τμήματα με το 4ο. Κανένα παιδί δεν μου ήρθε. Τέλος πάντων, πιάναμε εκεί. 17.000 μόρια λοιπόν στο 4ο πεδίο και μου λέει 1. Ικάρον. 2. Μου λέει Ικάρον Σμά. Που δεν μου λέει Ιτάμενος, που σημαίνει μπορεί να έχει θέμα με τα μάτια παράδειγμα. Λογικό. 2 μου λέει Ευελπίδων όπλα. Εδώ τώρα να ξεκαθαρίσουμε ότι γενικώς υπάρχει το τι θέλουμε να κάνουμε, αλλά και πώς είναι οι συνθήκες εργασιακές. Είναι αλήθεια ότι στην Ικάρον έχουμε πιο ανθρώπινο περιβάλλον όσον αφορά κυρίως το κομμάτι των μεταθέσεων, γιατί είμαστε σε συγκεκριμένες μεγάλες πόλεις κυρίως. Στην Ξηρά, στην Ευελπίδων έχουμε πιο πολλές μεταθέσεις. Όταν λέμε όπλα και σώματα, πολλές φορές τα παιδιά έρχονται από αυτό που λέμε ηρωικό στοιχείο. Παίζουν video games και λέει: εγώ θα είμαι ο κομμάτι, δηλαδή θα πάω να γίνω μοντίστρα, ας πούμε, πάω στα σώματα. Ναι. Όμως η ζωή προχωράει. Λοιπόν, λέμε ότι τα σώματα γενικώς έχουν πιο ανθρώπινες συνθήκες ζωής από τα όπλα και γι' αυτό είναι και πιο ψηλές βάσεις, έτσι. Βλέπω όμως μου βάζει μόνο τα όπλα. Έτσι, αν ήταν τον όπλο, ας πούμε, βάζει και την Ικάρον υπτάμενη, ξέρω εγώ. Ας μου βάλει όμως και Ευελπίδων κάποια άλλα σώματα. Θα μπορούσε να το κάνει, αυτό δεν το έκανε. Λίγο να βοηθήσω. Ναι. Το συγκεκριμένο παλικάρι, ναι. Λόγω του επαγγέλματός μου, ήμουν στο πολλά χρόνια, ναι. Αφού είχα καταλάβει ότι η σχολή Ικάρων πρέπει να αγαπήσει την πολεμική αεροπορία και να καταλάβει τι σημαίνει μπαίνουν μέσα σε άλλο πλάνο και θα έχουν πολλά χιλιάδια γιατί να με χτυπάνε. Ναι, όχι, το συγκεκριμένο λέει ΣΜΑ που σημαίνει είναι μηχανικός αεροσκαφών, το πρώτο που έβαλε. Δεν έβαλε υπτάμενος. Και στο θέμα της Ευελπίδων, καλύτερα να βάλει δικό τα σώματα και μετά να βάλει το όπλο. Μιλάτε για τις εργασιακές συνθήκες. Ναι. Και όχι για το ηρωικό στοιχείο, εγώ κομμάντο και να ασκήσω. Τα μεν σώματα έχουν πολύ καλύτερες συνθήκες εργασίας από το όπλο. Ναι. Σωστά. Λοιπόν, συνεχίζω. Εδώ που λέει τώρα, κοιτάξτε, μου λέει ηλεκτρολόγων μηχανικών απειθήτα και μετά μου λέει ξανά. Ηλεκτρολόγων μηχανικών. Δηλαδή μου λέει θέλω στρατιωτικές και μετά ψάχνω τι θέλει να κάνει αυτό το παιδί στη ζωή του. Ηλεκτρολόγος μηχανικός. Δεν έπρεπε να μου το σαρώσει όλα. Όχι, μου έβαλε 2. Επηρεάστηκε, δεν ξέρω, από την πόλη, από την Εγνατία, εδώ επηρεάζονται πάρα πολύ τα παιδιά εδώ πάνω. Να είμαστε κοντά στη μαμά. Μετά από ένα σημείο που δεν θέλω, αλλά στην αρχή. Λοιπόν, και τι μου λέει 3-4 και τι μου λέει 5-6-7-8-9, μετά μου λέει μηχανολόγων μηχανικών και πιάνει την Εγνατία.
Θεσσαλονίκη Κοζάνη και μετά πετάει για τον Βόλο. Άλλο, λοιπόν, να το ξεκαθαρίσω λίγο αυτό και το γράφει στο παιδί του, έχει ομοιογένεια και του λίγο τμήματα. Να ξεκαθαρίσω αυτό ότι ηλεκτρολόγος μηχανικός, μηχανολόγος μηχανικός. Βλέπουν τελευταία μηχανογραφικά των παιδιών ότι υπάρχει μια στροφή από τους πολιτικούς μηχανικούς προς τους μηχανολόγους και στους ηλεκτρολόγους. Αυτό οφείλεται στο σήμερα που λέει κατασκευές δεν γίνονται, έργα δεν γίνονται, τι να γίνεις μηχανικός. Εμείς λέμε στα παιδιά, αυτό που αφορά το σήμερα δεν σημαίνει ότι θα αφορά και το 2020. Ο πολιτικός μηχανικός έχει τα περισσότερα επαγγελματικά δικαιώματα επί χάρτου και υπάρχουν μηχανικοί και σήμερα που δεν νιώθουν την ανεργία γιατί αξιοποίησαν όλες αυτές τις δυνατότητες και δεν είναι μόνο στην κατασκευή. Όταν θα έρθει η πολυπόθητη ανάπτυξη που κάποια στιγμή νομοτελειακά θα έρθει, δεν υπάρχει περίπτωση, όλα ξεκινούν στην κατασκευή. Φεύγω εγώ. Η ουρά λοιπόν στην κατασκευή του μηχανικού είναι ο ηλεκτρολόγος και ο μηχανολόγος. Στα χαρτιά έχουν τα ίδια επαγγελματικά δικαιώματα ηλεκτρολόγοι και μηχανολόγοι. Ήταν ενωμένες αυτές τις σχολές και όταν ξεχωρίσανε δεν αλλάξαν τα επαγγελματικά, σου λέει μην χάσουμε κάτι. Τα αφήσανε. Αν κοιτάξετε όμως τα μαθήματα, έχουν διαφορές. Άρα έχουν διαφορές στις γνώσεις και στις δεξιότητες. Και οι δύο δουλεύουν, και οι δύο μπορούν να δουλέψουν στη βιομηχανία, στην παραγωγή. Δεν μπορεί να δουλέψει σήμερα κάποια βιομηχανία αν δεν υπάρχει υπογραφή του ηλεκτρολόγου, του μηχανολόγου, αλλά πολλές φορές και χρηστικά για τα μηχανήματα. Και στο κομμάτι της διοίκησης να κατανοούν και το μηχανικό μέρος, αλλά και πώς θα κουμαντά τον κόσμο. Και κυρίως όμως στην ενέργεια. Γι' αυτό στρέφονται όλοι στην ενέργεια. Εκεί στην πρώτη επιλογή θα έλεγα ότι είναι ο μηχανολόγος και στη δεύτερη επιλογή έρχεται ο ηλεκτρολόγος. Και οι δύο έχουν επιλογές. Να πω για την ενέργεια ότι όλο αυτό το παιχνίδι που ακούγεται τώρα με τον αγωγό που θα περάσει εδώ στη Μακεδονία και θα φτάσει μέχρι την Αδριατική, θα αλλάξει όλο το τοπίο στην Μακεδονία. Και δεν μιλάω για τις 12.000 θέσεις που λένε ότι θα βγει την επόμενη πενταετία. Από όπου θα περάσει το αέριο θα έχουμε διασύνδεση όλο τον πόλεμο. Κάθετη. Αυτή τη στιγμή έχουμε Αθήνα, Θεσσαλονίκη και Βόλο Λάρισα που είναι ο άξονας που έχει διαμεριστεί το αέριο και καλπάζει. Δηλαδή υπάρχει νομοτελειακά. Αυτό το πράγμα θα ανοίξει πάρα πολλές θέσεις εργασίας για τους ειδικούς και τις εφαρμογές πάνω στο κομμάτι αυτό. Και η ενέργεια είναι κάτι πολύ ευρύτερο. Αλλά εάν έχω λοιπόν, όπως σας τα ανέφερα λοιπόν, ο μηχανολόγος έχει ένα πλεονέκτημα. Εάν όμως έχω κάποιον ο οποίος είναι πιο πολύ της τεχνολογίας και έχει και την πληροφορική στο μυαλό του, εκεί θα το έλεγα πήγαινε στους ηλεκτρολόγους. Στα επαγγελματικά δικαιώματα ο ηλεκτρολόγος έχει διπλά επαγγελματικά δικαιώματα. Ο ηλεκτρολόγος έχει. Γιατί να μην ανοίγω και το μηχανογραφικό και να πηγαίνω και όλα και να τα παίζω όλα μαζί. Φαίνονται, τα βλέπετε. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε τώρα, το αναλύσω λίγο αυτό, για όσο παιδιά ενδιαφέρονται να σπουδάσουν πληροφορική, γιατί είναι σύνθετο και ίσως να σας βοηθήσω σε αυτά που θα σας πω. Να το μεγαλώσω και λίγο, 120. Νομίζω βλέπουμε, έτσι. Λοιπόν, βλέπετε από το 3.39, αν θέλετε κάποια από εκεί που δεν βλέπετε να λάβετε πιο εδώ, γιατί θα μιλάω με νούμερα. Βλέπετε λοιπόν από το 3.39 μέχρι το 3.43, μιλάω για όλα αυτά τα τμήματα εδώ πέρα, είναι ηλεκτρολόγων μηχανικών και μηχανικών υπολογιστών. Έχουν τα λεγόμενα διπλά επαγγελματικά και του μηχανικού, του ηλεκτρολόγου σφραγίδα υπογραφή, Πολυτεχνική Σχολή, αλλά και του πληροφορικού. Και του πληροφορικού. Προσέξτε την παγίδα. Προσέξτε την παγίδα. Εάν είναι κάποιο παιδί που ζει και να πνέει την πληροφορική, δεν τον τρελαίνει όμως το κατσαβίδι και γενικότερα η τεχνολογία και όλα αυτά, αυτός θέλει να προγραμματίζει, θέλει την πληροφορική και τίποτα άλλο. Δεν θα τον βοηθήσω να το στείλω σε αυτό το τμήμα, διότι θα έχει κυρίως μηχανική κατεύθυνση και μαθήματα κάποια πληροφορικής, αν τα επιλέξει. Αν τα επιλέξει. Εάν όμως θέλω να βγει πολύ δυνατό στην πληροφορική, τα πιο δυνατά τμήματα πάνω στην πληροφορική, τα πολυτεχνικά μας, το μηχανογραφικό, είναι το μηχανικό πληροφορικής της Πάτρας. Είναι αυτό που βλέπετε. Λοιπόν, το μηχανικό πληροφορικής της Πάτρας, κάπου δεν είναι πιο κάτω, δεν είναι, όχι το ηλεκτρολόγο, το μηχανικό πληροφορικής της Πάτρας και το ηλεκτρονικό μηχανικό, το 344 που βλέπετε εδώ στα Χανιά. Αυτά είναι τα πιο δυνατά καθαρόιμα τμήματα πληροφορικής και σε software και σε hardware. Ναι, αλλά μιλάμε για πολυτεχνείο. Ξέρετε ότι έχουμε μέσο όρο αποφύτιση πάνω από 7 χρόνια στα πολυτεχνία. Ένας καλός μαθητής μπορεί να τελειώσει στα 5,5-6, αλλά ο μέσος όρος είναι 7,5. Πάνω από 7 χρόνια. Άρα λοιπόν, ακούστε τώρα. Εάν έχω ένα μαθητή, ο οποίος είναι φτιαγμένος για την πληροφορική, αλλά είναι ο καθαρόιμος τύπος, ο οποίος θέλει να προγραμματίσει. Δεν τον ενδιαφέρουν τα κατσαβίδια, δεν τον ενδιαφέρουν τα ενεργειακά, δεν. Θα ήταν καλύτερο αυτό το παιδί να το εγκλωβίσουμε σε επταετείς σπουδές. Πάρε τις φυσικές, πάρε τα κόντρα μαθηματικά, πάρε
ενεργειακά απαραίτητα. Ή να το πάμε 4 χρόνια σε ένα πανεπιστημιακό καλό τμήμα πληροφορικής με software, προγραμματισμό, να μου κάνει και τα μεταπτυχιακά, την εξειδίκευση, να βγει στην αγορά εργασίας. Έτσι λοιπόν, εγώ στη συμβουλευτική που κάνω αυτά, λέω στους γονείς και στα παιδιά, μπορεί να μου έρθει κάποιος με 19.000 μόρια και να το δώσει τύπου στο software. Δεν θα το μπορώ να βάλει τους ηλεκτρολόγους, μηχανικούς και μηχανικούς τέτοιους, γιατί έχει τα διπλά επαγγελματικά, γιατί αυτή έχει τα πιο πολλά μόρια. Και όλοι οι καλοί μαθητές βάζουν αυτό. Ο άλλος θα πολεμάει να βγει και ο άλλος θα γυρίσει μεταπτυχιακό και μπορεί και να δουλεύει. Άρα λοιπόν, πες μου λίγο την άλλη. Αυτό που είπατε ότι ενδιαφέρεται για την υπολογιστή, άμα ισχύει το αντίστοιχο, δηλαδή ενδιαφέρεται για το ηλεκτρολόγο ή δεν το ενδιαφέρει τόσο πολύ. Να πάει σε αυτό. Να πάει σε αυτά που είναι ό,τι καλύτερο ηλεκτρολόγοι, μηχανική και μηχανική τα ύψιλο. Βεβαίως θα το επιλέξει. Να πω λίγο και τον άποδο. Με βοηθάς. Να πω και τον άποδο. Δηλαδή, έχω κάποιον που λέει κυρίως κομπιουτεράζομαι, αλλά δεν είμαι αρνητικός και στα ηλεκτρολογικά. Εντάξει, πιο live. Αλλά θέλω να έχω πιο πολύ πληροφορία στο πρόγραμμα. Εκείνο το πρότεινα το Βόλο. Ο Βόλος ήταν τμήμα χρόνια πολλά πληροφορικής, μηχανική πληροφορική, σαν τη Πάτρας το αντίστοιχο, και έχει τώρα 2 χρόνια που έγινε τμήμα ηλεκτρολόγων, δηλαδή έβαλε λίγα ενεργειακά μαθήματα. Είναι full πληροφορική με light ηλεκτρολογικά. Ενώ τα άλλα είναι πιο πολύ ηλεκτρομηχανικά. Και προσέξτε, αυτή η ιδιαιτερότητα που σας εξηγώ τώρα υπάρχει μόνο στην Ελλάδα. Πουθενά στον κόσμο δεν θα δείτε ηλεκτρολόγων, μηχανικών και μηχανικών είτε ύψιλον. Θα δείτε μηχανικών ή τα ύψιλον. Θα δείτε ηλεκτρολόγων, μηχανικών. Άλλο τμήμα το ένα. Και στην Κύπρο, αν δείτε εκεί πίσω που έχει τα προγράμματα, ξεχωριστά τα έχουν. Σε όλο τον κόσμο αυτό συμβαίνει. Εδώ δεν θέλω να χάσω τα δικαιώματα κάποιοι, υπάρχει ιστορία ολόκληρη, δεν είχαν χρόνο. Λοιπόν, με βοήθησε λίγο αυτό που τώρα που σας είπα με τον Βόλο, να σας πω ότι πρέπει να δούμε και προς τα πού πάει το πράγμα. Εγώ σε όλες τις ενημερώσεις τελευταία πενταετία τους έλεγα: κοιτάξτε, το τμήμα του Βόλου σύντομα θα γίνει ηλεκτρολόγο μηχανικών. Και όσοι το ακούσανε, ας ήταν δεύτερο-τρίτο έτος, παίρνω τα έξτρα μαθήματα και παίρνω το 2 σε 1, αυτό που λέμε. Το ίδιο, λοιπόν, σας λέω σας τώρα, το 344 περιμένω την επόμενη διετία των ηλεκτρονικών μηχανικών των Χανίων. Να συμβεί το ίδιο και με τα Χανιά. Εντάξει. Και αυτό πιθανότατα θα μετασχηματιστεί σε ηλεκτρολόγο μηχανικών. Λοιπόν, άλλο μηχανογραφικό. Τι λέει εδώ, πολύ πρώτο πεδίο, να βρω κανένα. Τρίτο. Λοιπόν, τρίτο επιστημονικό πεδίο. Μου λέει 1. Βιολογία πυθίτα. Άφησα τα μάτια. 2. Μοριακής βιολογίας και γενετικής. 3. Βιολογικών εφαρμογών και τεχνολογιών Ιωάννινα. 4. Βιοχημίας και βιοτεχνολογίας Λάρισα. Λοιπόν, το παιδί αυτό δεν βγάζει άλλο βιολογικό. Αφήνει το βιολογικό της Πάτρας απ' έξω, αφήνει ίσως ένα από τα πιο καλά βιολογικά της πατρίδας μας των Χανίων έξω. Λοιπόν, έχει και όμως μια λογική αυτό το μηχανογραφικό και θα το συζητήσω για τα παιδιά του το πεδίο που θα είναι τα βιολογικά. Εγώ σας είπα για την ομπρέλα. Προτιμώ το βιολογικό. Και μπορείς να βγεις και από τη Θεσσαλονίκη και από την Πάτρα και από τα Χανιά άριστος μοριακός βιολόγος. Για κάποιους λόγους λέει ότι εγώ προτιμώ τις εφαρμογές της βιολογίας πάνω στον άνθρωπο. Ξέρετε, η γενική βιολογία έχει εφαρμογές να έχει στα φυτά, να έχει στα ζώα, να έχει και στους ανθρώπινους οργανισμούς. Όταν μου λέει Αλεξανδρούπολη, πάει να πει ότι έχει λίγο μια πιο πολύ ευαισθησία στις εφαρμογές της βιολογίας πάνω στον άνθρωπο. Εκεί το μόνο το οποίο θα του πρότεινα, ότι το αδελφάκι του που δεν το ξέρουν πολύ, δεν είναι τα Γιάννα, αλλά είναι της Λάρισσας. Δηλαδή θα προτιμούσα να βάλει τη βιοχημία της Λάρισσας πρώτα και μετά των Ιωαννίνων. Κάνει βιοχημία σημαίνει πώς επιδρά οι χημικές συνδιεργασίες που γίνονται στους ζώντες οργανισμούς, είτε το πώς αυτοί λειτουργούν, είτε το πώς επηρεάζουν τη λειτουργία τους διάφορα φάρμακα, διάφορα τρόφιμα, διάφορες χημικές διαδικασίες πώς γίνονται. Στη Λάρισα έχει και μεταπτυχιακό στη μοριακή βιολογία και γενετική, γιατί ακριβώς το αντικείμενο είναι αυτό του DNA. Και θα έλεγα ότι έχει τη δυναμική ότι συσχετίζεται και με τον πρωτογενή τομέα, όπως και των Ιωαννίνων. Εφαρμογές λοιπόν πάνω στη φαρμακευτική επιστήμη και στα τρόφιμα και στη μοριακή βιολογία. Λοιπόν, άρα λοιπόν λείπουν τμήματα εδώ πέρα και βλέπω γενικότερα μετά που λέει ένα τμήμα φαρμακευτικής, μετά που λέει ένα τμήμα διατροφής και διαιτολογίας ΤΕΗ Θεσσαλονίκης, ενώ δεν μου έχει βάλει το ΑΕΗ, το διατροφής και διαιτολογία. Δηλαδή αυτό είναι λάθος το μηχανογραφικό. Πολλά κοινά τμήματα και πετάγεται από εδώ εκεί. Λοιπόν, ένα σωστό. Να δούμε ένα σωστό εδώ πέρα, αλλά με κάποια παρατήρηση. Μου λέει 16.000 μόρια. Μου λέει πρώτη επιλογή, 1, 2, 3, μου λέει 3 νομικές. Καλά το βρίσκω. 4, 5 μου λέει,
αγγλικής γλώσσας Αθήνας-Θεσσαλονίκης. Θέλει την ξένη γλώσσα. Με 16.000 μόρια. Ακόμη δεν μου έχει βάλει το μαξιλάρι. 1, 2, 4, 5. Πρέπει να βρω τώρα το 6, 7. Αλλάξε τη σελίδα. 5, 6, 7, 8. Παίζει με φιλολογίες. Βάζοντας με φιλολογία Αθήνας, Θεσσαλονίκης, Ιωαννίνων, Καλαμάτα, Ρέθυμνο, Πάτρα. Μου όλες τις φιλολογίες. Άρα τι μου λέει αυτός? Μου λέει θέλω νομικές, οκ. Μετά θέλω αγγλική φιλολογία, άρα έχει μια ιδιαίτερη έψη. Αν ζει και αναπνέει για την ξένη γλώσσα, ας πάει στο αγγλικής και όχι στο φιλολογίες που πάω. Αλλά άμα είναι κοντά από τα άλλα, ας πάει το φιλολογικό πρώτα, το ξεκαθάρισα. Αλλά επέτυχα ότι ήταν ένα παιδί που του αρέσουν ξένες γλώσσες. Και μετά τι μου βάζει? Μου βάζει τα ιστορικά όλα τα ιστορικά όμως. Μου αφήνει βέβαια μου αφήνει ένα ιστορικό της Κέρκυρας που είναι πολύ καλό ιστορικό και της Καλαμάτας. Εντάξει, άρα μου βάζει μετά όλα τα φιλολογικά και έχει πιάσει και το μαξιλάρι που λέω εγώ. Άρα, αν εξαιρέσω ένα-δυο ιστορικά που θα μπορούσα να βάλω ακόμα, είναι ένα σωστό μηχανογραφικό. Ένα άλλο παιδί, λοιπόν, μου λέει, δεν μου λέει τα μόρια όμως για να καταλάβω τι κάνει, μου λέει είναι τρίτο επιστημονικό πεδίο, πρώτη μου επιλογή με ευτικής Θεσσαλονίκης, δεύτερη επιλογή νοσηλευτικής Σπάρτης. Τρίτη επιλογή νοσηλευτικής Αθήνας, τέταρτη επιλογή μια άλλη νοσηλευτική Υπήρου. Πέμπτη επιλογή οπτικής και οπτομετρίας. Παίρνω λίγο φορμή για να βοηθήσουμε την κυρία που είπε με το τρίτο επιστημονικό πεδίο. Ας πάμε λίγο εδώ στα ΤΕΗ. Αυτά είναι τα ΤΕΗ που βλέπετε στο τρίτο επιστημονικό πεδίο. Να πούμε καταρχήν για το συγκεκριμένο μηχανογραφικό ότι όταν μου λέει ένα μυευτικής είναι ξαδερφάκι μυευτική με την νοσηλευτική, αλλά είναι άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Ξέρουμε ποια είναι τα σύ και τα πλή. Στη μυευτική είναι πιο καθαρή δουλειά. Ξεκάθαρα πράγματα. Έχουν και καλύτερη απορρόφηση στην αγορά, 3 τμήματα, αλλά όχι άπειρους απόφυτους. Άρα οι απόφυτοι που βγαίνουν έχουν μια ισορροπία με τη ζήτηση στην αγορά. Ο νοσηλευτής επίσης έχει πάρα πολλές κενές θέσεις στην αγορά. Πάρα πολλές κενές θέσεις στο δημόσιο σύστημα υγείας που δεν έχουν όμως προκηρυχθεί με αποτέλεσμα να υπάρχει πολύ μεγάλη εκμετάλλευση στον ιδιωτικό τομέα. Πολύ σκληρή δουλειά στον ιδιωτικό τομέα. Να πούμε ότι στον ιδιωτικό τομέα δεν υπάρχει διαφορά ανάμεσα στο ΑΕ και στο ΤΕΗ. Δηλαδή, θάλαμο θα κάνει ο νοσηλευτής του Πανεπιστημίου, θάλαμο και το ΤΕΗ. Βέβαια, πιο αναβαθμισμένο επίπεδο σπουδών. Δεν το συζητάμε. Και στη Σπάρτη και στην Αθήνα. Πιο αναβαθμισμένο. Όμως, στα επαγγελματικά δικαιώματα είναι μια από τα ίδια. Η μόνη διαφορά που θα υπάρξει, αν βγάλει ποτέ προκήρυξη, να πει 10 πι ε και 10 τα φ. Δηλαδή, θα πει θα 10 από εδώ, 10 από εκεί. Στην εξέλιξη όμως, αν το ΤΕΗ έχει κάποια προϋπηρεσία, αν έχει κάνει κάποιες δημοσίευσεις, αν έχει κάποιο μεταπτυχιακό, θα πάει πάνω από το ΑΕΗ. Άρα λοιπόν, θα πρότεινα, αφού μου λέει νοσηλευτική, θα βάλει και την άλλη μυευτική και μετά να εξαντλήσει τις νοσηλευτικές που μου λέει. Και να μην πάει από εδώ και από εκεί. Και κλείνει το μηχανογραφικό και έχουμε και τελευταία νοσηλευτική. Εδώ, αν δείτε, δεν τα έχει ξεκαθαρίσει. Στο τρίτο λοιπόν επιστημονικό πεδίο, έχουμε λοιπόν κάποια διαμάντια του μηχανογραφικού, όπως αυτά που βλέπετε με το βέλος. Το εργοθεραπεία θεωρείται αυτή τη στιγμή το πρώτο συζήτηση τμήμα, με την έννοια ότι ακόμη παιδιά που δεν έχουν πάρει πτυχίο έχουμε δει ότι ζητούνται στην αγορά εργασίας, γιατί έχουμε ένα τμήμα, βγάζει περίπου 40 άτομα, κάπου εκεί βγάζει, ορκίζονται κάθε χρόνο. Η ζήτηση είναι πολύ περισσότερη και μάλιστα έχουμε παρατηρήσει ότι ο πρώτος μισθός είναι μεγαλύτερος από τον πρώτο μισθό του γιατρού στους εργοθεραπευτές. Λογοθεραπεία. Επίσης καλή επιλογή. Προσέξτε, μην ξεχνάμε την προσωπικότητα. Δηλαδή, ένας που ήθελε δάσκαλος, ένας που ήθελε φιλόλογος, είναι πιο κοντά στη λογοθεραπεία. Όχι ένας που ήθελε οδοντικής τεχνολογίας. Επικοινωνία. Εδώ έχουμε μια σταθερή ζήτηση. Ναι. Συμφωνώ απόλυτα. Λοιπόν, έχουν καταργήσει 2 τμήματα στη λογοθεραπεία, άρα έχουν καλυτερεύσει τα πράγματα στην αγορά. Με ευτυχής λοιπόν έχουμε 3 τμήματα, τα βλέπετε ποια έχουμε. Δέστε τα 3 ΤΕΗ, οδοντικής, οπτικής και ραδιολογίας, που σε λίγα χρόνια όλοι αυτοί θα έχουν πλήρη απορρόφηση, γιατί πλέον έχουμε ένα τμήμα τον καθένα. Είναι πολύ καλά ΤΕΗ όλα αυτά που σας ανέφερα.
Στη φυσικοθεραπεία, που υπάρχει μια υψηλή ζήτηση, επειδή είναι ιατρική στην ουσία εξειδίκευση που δεν έχει, να πω ότι δεν έχει τον καθεαυτό γιατρό που τους καπελώνει, γιατί ο γιατρός θα συνταγογραφήσει, ο ψυχοθεραπευτής θα εφαρμόσει. Στην αγορά εργασίας βλέπουμε ότι υπάρχει ένα πρόβλημα, γιατί σε μεγάλο βαθμό διασυνδέονται όλες αυτές τις εργασίες που κάνουν οι ψυχοθεραπευτές με το δημόσιο σύστημα υγείας, το οποίο πήρε απόφαση και έχει πάει στο 1/4 τους τζίρους και τις συνταγογραφήσεις τους. Λοιπόν, αν θέλετε να γυρίσω πάλι στα μηχανογραφικά, νομίζω ότι καταλάβατε λίγο πολύ το πνεύμα μου. Στην ανομοιογένεια κρίνω τα πιο πολλά λάθη που κάνουν τα παιδιά που είχαμε εδώ πέρα σήμερα μέσα. Είναι αυτό, μήπως μου δίνει ευκαιρία? Λοιπόν, θα γυρίσω μετά. Θα γυρίσω μετά εδώ. Παρακαλώ. Ναι, κοιτάξτε λίγο. Κοιτάξτε λίγο, βγάζω τις παρατηρήσεις σε όλους. Ναι, αλλά τώρα, αν θέλετε. Ναι, μπορείτε, διαλέξτε το λίγο. Ναι. Εγώ έχω γράψει τις σημειώσεις σε όλους. Λοιπόν, όλοι ξέρετε, θα τρέξω λίγο στα γρήγορα να σας πω κάποια πράγματα και μετά ξαναγυρνάμε στα μηχανογραφικά που κάνετε εσείς ερωτήσεις. Όλοι ξέρουμε τα ξενόγλωσσα τμήματα του μηχανογραφικού. Υπάρχουν και τα κρυφά ξενόγλωσσα τμήματα. Σήμερα πρέπει περισσότερο να κοιτάμε στον ιδιωτικό τομέα και όχι στο δημόσιο τομέα. Άρα λοιπόν, έχουμε το τμήμα νούμερο 4, το Βαλκανικό Σλαβικό Σπουδών. Έχουμε το τμήμα 9, γλώσσας, φιλολογίας και πανεπιστημίων χωρών. Έχουμε επίσης το τμήμα 89 και 90 Σλαβικών Σπουδών και Τουρκικών και σύγχρονων Ασιατικών Σπουδών, τα οποία επειδή έχουν την ξένη γλώσσα μέσα, έξω από τις γενικές γνώσεις που αποκτούν τα παιδιά σε πολιτιστικά, σε οικονομοδιοικητικά, αποκτούν και τη γνώση δύο ξένων γλωσσών. Το είδα κάποιο παιδί στο μηχανογραφικό που εδώ πέρα που τα έβαλε όλα αυτά. Δεν ξέρω κατά πόσο το έκανε συνειδητοποιημένα, έτσι φάνηκε. Του ξέφερα μόνο παρεξήνιες και το έβαλα ερωτηματικό. Λοιπόν, έχουν αυτό το σαφές πλεονέκτημα, που αν μη τι άλλο, σήμερα το να τελειώσει ένα πανεπιστήμιο σε αναβαθμίζει πάρα πολύ σαν κύριος και σαν προσωπικότητα. Αν έχεις και ένα υψηλό επίπεδο σε κάποιες μη συνηθισμένες γλώσσες, έτσι, όπως είναι οι βαλκανικές, όπως είναι, να βάλεις το καλά αποτέλεσμα, ή όπως είναι οι σλαβικές, οι τουρκικές και οι αραβικές. Ανοίγουν πολλούς δρόμους, και οι κινέζικες βέβαια. Βλέποντας τον Πρωθυπουργό σήμερα να υπογράφουν εκεί τις συμφωνίες για 7 δις, θα τους κάνω. Πείτε μου, τι. Α, θα μπει σαν τμήμα, έτσι. Βεβαίως. Οπωσδήποτε ανοίγουν πολλούς δρόμους. Αυτή τη στιγμή όμως έχουμε δίπλα μας, είτε από Τουρκία, είτε από σλαβικές χώρες, είναι δεδομένο. Εγώ θα το ανοίξω λίγο αυτό, γιατί έχω συζητήσει με παιδιά τα οποία είναι φοιτητές αυτά τα θέματα και δουλεύουν με αυτή τη δεξιότητα. Θα σας πω κάτι άλλο. Λοιπόν, έχουμε μια κοπέλα που περνάει Βαλκανικών, είδα κάποιος το έβαλε και πρώτο, Βαλκανικών και Σλαβικών. Καταρχήν να πούμε ότι αυτό, αν πάρεις κατάλληλη κατεύθυνση, παίρνεις και επαγγελματικά δικαιώματα οικονομολόγου. Όμως, αν δούμε γενικότερα, αν θες να γίνεις οικονομολόγος, δεν πας ένα οικονομικό. Αν θέλω να δούμε γενικότερα το πρόγραμμα σπουδών, να πούμε ότι ήξεις αφήξεις είναι. Δεν θα έλεγα ότι σου δίνει και κάποια ιδιαίτερη αναβαθμισμένη γνώση, εκτός από τις ξένες γλώσσες. Σημαντικό. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν τη Μαρία, μια κοπέλα. Τελειώνει το Βαλκανικό, ξέρει αγγλικά, γαλλικά, έχει και 2 γλώσσες μέσα από τη σχολή, κάνει ένα μεταπτυχιακό στην Ευρωπαϊκή Διπλωματία στις Βρυξέλλες. Οι Βρυξέλλες, να ξέρετε, παίρνουν 200 με 300 άτομα κάθε χρόνο. Αν γράψετε το διαδίκτυο EPSO, είναι ο ΑΣΕΠ των Βρυξελών. Λοιπόν, και την παίρνω στις Βρυξέλλες, τώρα θα έχει 7 χρόνια, παίρνει 7.000 ευρώ. Θέλω να σας πω δηλαδή ότι όταν πήγαν τα αποτελέσματα, μπορεί να σας πανηγύριζε που πήρα 19.000 μόρια. Και ο άλλος να πει δεν πέρασε, ξέρω εγώ, στο οικονομικό τάδε, δεν πέρασε στο Βαλκανικό. Ή δεν πέρασε, ξέρω εγώ, στην νομική, πέρασε στο Βαλκανικό. Και να πει και με πόσο έχει, 15.000 μόρια. Όμως, να είναι τελικά αυτός που με κατάλληλη στρατηγική βρήκε το σωστό δρόμο και κατέληξε εκεί που έπρεπε. Πώς μπορεί να βγει κανείς οικονομολόγος από όλα τα επιστημονικά πεδία? Καταρχήν υπάρχει ένας μύθος όσον αφορά τα επαγγελματικά δικαιώματα.
Για τα οικονομικά, να σας πω ότι έχει ψηφιστεί εδώ και ένα χρόνο περίπου, έχει περάσει νόμος, ο οποίος λέει ότι αν έχεις οποιοδήποτε πτυχίο, οποιοδήποτε γυμναστής, και έχεις ένα χρόνο προϋπηρεσία στα οικονομοδιοικητικά και μεταπτυχιακό, εγγράφεις στο οικονομικό επιμελητήριο. Εντάξει. Με ένα χρόνο προϋπηρεσία και μεταπτυχιακό στα οικονομοδιοικητικά, εγγράφεις στο οικονομικό επιμελητήριο και αποκτάς επαγγελματικά δικαιώματα οικονομολόγου. Όλα τα επιστημονικά πεδία βγάζουν οικονομολόγους πλην του τρίτου. Το πρώτο επιστημονικό πεδίο έχουμε το βαλκανικό που σας είπα, το νούμερο 4, το νούμερο 10 δημόσιας διοίκησης, το νούμερο 15 και 16, όχι, το νούμερο 13 και 14 διεθνών και ευρωπαϊκών σπουδών στον Πειραιά και στην Πάντιο. Επίσης, έχουμε ΤΕΗ στο πρώτο επιστημονικό πεδίο, τα οποία ΤΕΗ λένε, είναι αυτά που βλέπετε εδώ, 120-21-22, που μιλούν για διοίκηση. Επίσης, δίνουν επαγγελματικά δικαιώματα οικονομολόγου. Στο δεύτερο επιστημονικό πεδίο έχουμε τα δύο τμήματα της στατιστικής, στο τέλος, μάλλον δεν είναι στο τέλος, το 207-208, Στατιστικής Αθήνας, Στατιστικής και Ασφαλιστικής Επιστήμης του Πειραιά. Της Αθήνας είναι μόνο στο δεύτερο και ίσως κάποιοι να μην το προσέχουν. Επίσης, το τμήμα πληροφορικής του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθήνας, που σας είπα, του Πειραιά και εφηρμοσμένης πληροφορικής του Μακεδονίας που τα είχα σχολιάσει πιο πριν. Επίσης, δίνουν επαγγελματικά δικαιώματα οικονομολόγου απευθείας, χωρίς μεταπτυχιακό δηλαδή. Συνεχίζω, στο τρίτο δεν υπάρχει αυτό το είδος. Στο τέταρτο επιστημονικό πεδίο έχουμε το βιομηχανικής διοίκησης και τεχνολογίας. Επίσης, δίνει επαγγελματικά δικαιώματα. Να πω ότι αυτό, όπως και το διοικητικής τεχνολογίας που είναι πιο κάτω του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθήνας, το οποίο επίσης δίνει επαγγελματικά δικαιώματα οικονομολόγου και πληροφορικού αυτό, το διοικητικής επιστήμης και πληροφορικού, όπως αυτά τα δύο που ανέφερα, έχουν μια πολύ καλή δυναμική αναπτύξη τα τελευταία χρόνια με την εφοδιαστική επιστήμη. Έχουν κατευθύνσεις πάνω στα logistics. Ειδικά το Πειραιά έχει πάρα πολύ καλή διασύνδεση και πολλά παιδιά βρίσκουν άμεση απασχόληση με όλα αυτά που γίνονται στο λεκανοπαίδιο. Και να πούμε ότι αυτά δεν θα γίνονται μόνο στο λεκανοπαίδιο, παζαρεύουν όλα τα λιμάνια της Ελλάδος οι Κινέζοι, έτσι. Αναπτύσσεται πάρα πολύ ο κλάδος της εφοδιαστικής επιστήμης. Επίσης, πάνω στην εφοδιαστική που το ανέφερα, μην μου φύγει, και το ναυτιλιακό σπουδών, ένα του Πειραιά και ένα της Ισχύου, και αυτά έχουν διέξοδο προς τα εκεί, με πιο καλή αυτή του Πειραιά. Μιλάω τώρα για επαγγελματικά δικαιώματα οικονομολόγου, εννοείται στο 5ο επιστημονικό πεδίο. Όλα τα τμήματα έχουν επαγγελματικά δικαιώματα οικονομολόγου, δεν έχει όμως, μπορείτε να βλέπετε στο 5ο επιστημονικό πεδίο, το αγροτικής ανάπτυξης. Αυτό έχει πλήρη επαγγελματικά δικαιώματα και ο μόνο, παρόλο που κάνει γεωργική οικονομία. Μπορεί να συνταγογραφήσει και φάρμακα. Δεν βγαίνει οικονομολόγος, έτσι. Όπως το αγροτικής οικονομίας πάλι του Γεωπονικού Πανεπιστημίου βγαίνει επαγγελματικά δικαιώματα γεωπόνου. Τα άλλα τα έχω σχολιάσει από αλλού. Μια και αναφέρω το 5ο επιστημονικό πεδίο, πολλές φορές μπερδευόμαστε με τα μόρια. Το τμήμα της διοίκησης επιχειρήσεων της Χιού, το 506, θεωρείται τα καλύτερα του τομέα του και είναι ο πάτος στα μόρια στη διοίκηση επιχειρήσεων, γιατί είναι στοιχείο. Εντάξει, πολύ καλά τμήματα το 12 και το 13, απλά προσέξτε ότι το 12 Πειραιάς θέλει και ειδικό μάθημα σχέδιο. Για όσους ενδιαφέρονται για το δημόσιο και απασχόληση ως καθηγητές, όταν θα ανοίξει το σύστημα, που κάποια στιγμή θα συμβεί γι' αυτό, οι απόφοιτοι του οικιακής οικονομίας και οικολογίας έχουν τις καλύτερες προοπτικές από όλους τους πτυχίους πανεπιστημιακών σχολών, γιατί είναι οι μόνοι που βγαίνουν στο αντικείμενό τους και βγαίνουν 40 περίπου απόφοιτοι κατ' έτος. Άλλες παρατηρήσεις. Δεν κάνω παρατηρήσεις για κλασικά φυσικός, μαθηματικός, νομικός. Έτσι, γιατί προσπαθώ να σας πω πράγματα που να μην ξέρετε. Θα με βοηθήσετε εσείς με ερωτήσεις για τα κλασικά, αν θέλετε. Λοιπόν, πώς μπορείς από το πρώτο επιστημονικό πεδίο να βγεις πληροφορικός? Από το πρώτο επιστημονικό πεδίο με το τμήμα 12, διαχείρισης πολιτισμικού περιβάλλοντος και νέων τεχνολογιών, όπως επίσης και από το τμήμα του Πανεπιστημίου Αιγαίου το 88, πολιτισμικής τεχνολογίας και επικοινωνίας με έδρα τη Μυτιλήνη, βγαίνεις και πληροφορικός. Και μάλιστα μαθαίνουν και εφαρμογές στα παιδιά αυτά και η απασχόληση που έχουν στην αγορά εργασίας έχει κυρίως με τις γνώσεις πληροφορικής. Άρα λοιπόν, αν κάποιος είναι στο πρώτο πεδίο και νιώθει ότι το έχει λίγο με την πληροφορική ή με την τεχνολογία, επίσης με την τεχνολογία πολύ καλό και το 91. Τεχνών ήχου και εικόνας.
επεξεργασία ηχοεικόνας. Στην Κέρκυρα με εφαρμογές σε 3D αναπαραστάσεις, κόμιξ και διάφορες εφαρμογές, τις οποίες μπορεί να ζήσει κάποιος. Αν πάτε σε όλη την περιφέρεια που θα δείτε υπάρχουν πάρα πολλοί τοπικοί τηλεοπτικοί σταθμοί, λείπουν αυτά τα παιδιά. Δείτε λίγο τα γραφικά των κεντρικών σταθμών και των περιφερειακών. Και δείτε υπάρχουν αυτά που σας λέω, τα έχουμε δει μέσα στην αγορά που σας λέω τώρα. Δηλαδή ένα παιδί που κατέχει τις γνώσεις που έχουν αυτά τα τμήματα θα δει άμεση απασχόληση. Λοιπόν, τρέξαν προγράμματα με ανέργους. Και επειδή ήμουν στη συμβουλευτική σε εκατοντάδες άτομα που έπρεπε να τους βρούμε δουλειά, πηγαίνουν τα παιδιά σε συγκεκριμένες επιχειρήσεις, πληρωνόταν τα παιδιά, οι επιχειρήσεις δεν πληρώναν τίποτα και όλοι ήταν ευχαριστημένοι. Ξέρετε όμως ποιο ήταν το πρόβλημά μας. Βρίσκαμε οικονομολόγους, βρίσκαμε πληροφορικούς, βρίσκαμε πάρα πολλούς, οι οποίοι είχαν τα πτυχία τους, είχαν θεωρητικές γνώσεις, δεν ξέραν τίποτα από πρακτικές γνώσεις. Ξέρετε πόσους θα μπορούσαμε να στείλουμε απευθείας στην απασχόληση αν πάνω στη γραφιστική, πάνω σε χρήση νέων τεχνολογιών στο να δημιουργούν 3D αναπαραστάσεις και γενικώς να μπορούν να προγραμματίζουν, βρίσκουμε άμεση απασχόληση. Λοιπόν, 98-99% ΦΠΗ, ΦΠΨ, Αθήνα και Γιάννη. Επαγγελματικά δικαιώματα φιλόλογου και όχι ψυχολόγου. Αν έχω κάποιο παιδί που θέλει την ψυχολογία, το λέω αυτό γιατί τα τελευταία χρόνια όλες οι κοπέλες έχουν στραφεί στην ψυχολογία, χωρίς να δούμε αντίστοιχη ζήτηση, και δεν περνάει στην ψυχολογία, θα προτείνω αυτά τα τμήματα. Κάποιος άλλος θα έλεγε, αφού έχεις επαγγελματικά δικαιώματα φιλόλογου, να μην πας σε αυτά τα τμήματα. Εγώ θέλω να επενδύσω πάνω στο άτομο. Και εφόσον του ταιριάζει η ψυχολογία, άμα δει τα προγράμματα σπουδών, στο ΦΠΨ πρέπει να πάει το παιδί. Μα θα μου πει, αφού φιλόλογος θα τον πάρει το φροντιστήριο. Τα πάντα ρίλεμε. Όλα αλλάζουν στην αγορά εργασίας. Και αν σας πω γιατί το ισχύει σήμερα, το καίω αύριο το παιδί. Για ποιο λόγο? Όλα τα επαγγέλματα ανοίγουν. Και έχουμε δει λοιπόν ότι το ΦΠΨ αρχίζουν και βγαίνουν και οι πρώτοι νόμοι που μπορεί με κάποιες προϋποθέσεις παίρνει και από τους ψυχολόγους. Αυτή τη στιγμή μπορεί να γίνει σύμβουλος ψυχικής υγείας, δεν γίνεται ψυχολόγος, αλλά ήδη μπαίνει. Ήδη μπαίνουν τώρα στα σχολεία, αρχίζει και ανοίγει το παιχνίδι με τους σχολικούς ψυχολόγους. Από τα τμήματα αυτά είναι επιλέξιμοι όπως και οι ψυχολόγοι. Και πιστεύω ότι είναι θέμα χρόνου να ανοίξει το κομμάτι αυτό και για τους ΦΠΨ. Άρα πρέπει να επενδύσουμε στο παιδί το ίδιο και όχι σε πράγματα έξω από το παιδί. Λοιπόν, προσχολικής αγωγής, ΤΕΗ, πρώτο επιστημονικό πεδίο, προσέξτε, δεν βγαίνει στην νηπιαγωγός. Έχει τον ίδιο τίτλο με το πανεπιστήμιο, αλλά δεν βγαίνει στην νηπιαγωγός. Είσαι μόνος υπεύθυνος για παιδικούς σταθμούς και για βρεφονηπιακούς παιδικούς σταθμούς. Σας μίλησα εδώ για τα διάφορα τμήματα της πληροφορικής, εφηρμοσμένων και μαθηματικών επιστημών. Εάν θέλει κανείς να περάσει μαθηματικός, αυτό είναι το μαθηματικό με τα τελευταία μόρια. Και από ό,τι φαίνεται, μάλλον θα συγχωρηθεί με το άλλο το μαθηματικό του Ηρακλείου. Πλήρη επαγγελματικά δικαιώματα μαθηματικού. Όχι όμως αυτό που λέει μαθηματικός άμμος στατιστικής και αναλογιστικής, αυτοί βγαίνουν, εγγράφονται στο οικονομικό επιμελητήριο, οικονομική κατεύθυνση. Τα μαθηματικά είναι εργαλείο σε πάρα πολλές επιστήμες. Και στη φιλολογία μας σπουδάσει κανείς και στη θεολογία μπορεί να κάνω μάθημα στατιστική, μπορεί να κάνω μια έρευνα. Κυρίως όπως εφαρμογές των μαθηματικών έχουμε στην οικονομία και στην πληροφορική. Εκεί έχουμε τις πολλές εφαρμογές των μαθηματικών. Και η στατιστική επιστήμη που είναι υποδιέρεση. Λοιπόν, εκεί έχουμε κυρίως τις εφαρμογές. Άρα λοιπόν μπορεί κάποιος να σπουδάσει αυτό το κομμάτι της στατιστικής και αν θέλει με εφαρμογή πάνω στην οικονομία. Είτε να πάρει κατεύθυνση και της στατιστικής. Αυτό είναι το τμήμα αυτό, ξαναλέω, δεν είναι μαθηματικό. Δεν έχει επαγγελματικά δικαιώματα μαθηματικού. Αυτά σας τα έχω αναλύσει. Το 2019 ψηφιακών συστημάτων Πειραιά, επαγγελματικά δικαιώματα πληροφορικού, όμως είναι το μόνο το οποίο δίδει και παιδαγωγική επάρκεια ταυτόχρονα. Δηλαδή, αν κάποιος ενδιαφέρεται και για καθηγητής, έχει το 2 σε 1 με το τμήμα αυτό. Από τα άλλα θέλει έξτρα μεταπτυχιακό ή σεμινάρια για να αποκτήσει την παιδαγωγική επάρκεια. Στο δεύτερο επιστημονικό πεδίο, τονίζω το 238 τεχνολόγων τροφίμων μέτρα του εργοστόλι, γιατί τους ξέφυγε. Αυτό κανονικά πρέπει να είναι στο 4. Έχουμε άλλα 3 τμήματα που είναι στο 4. Πολύ καλό αυτό το ΤΕΗ για όσους έχουν πιο χαμηλές βαθμολογίες. Τα ΤΕΗ, όχι αυτό, συγκεκριμένα τα ΤΕΗ. Αυτό δεν είναι τα πλέον οργανωμένα. Σε μια βιομηχανία η οποία στέκεται και έχει αυξήσει και εξαγωγές. Έχει θετικό πρόσημο. Γενικώς η βιομηχανία τροφίμων μέσα στην κρίση. Και αυτό κάτι λέει. Το λέω γιατί υπάρχει στο δεύτερο πεδίο και όποιον έχει εγκλωβιστεί. Θα προσέξετε λίγο στο μηχανογραφικό, το 253 και το 254 που ήταν τα μπερδεύουν παιδιά, και εδώ το μπερδέψαν κάποια παιδιά, στο έχω γράψει.
Από το 2053, επιστήμης διαιτολογίας και διατροφής, βγαίνεις διαιτολόγος, που σημαίνει επικοινωνία, που σημαίνει ότι μπορείς και συνταγογραφείς. Κλινικός διαιτολόγος. Το 2054, πανεπιστημιακό πτυχίο, δεν έχουν βγει ακόμα τα επαγγελματικά δικαιώματα. Μη στέκεστε σε αυτό. Είναι σε όλα τα ελληνικά τμήματα, έτσι γίνεται, μετά από κάποια χρόνια θα βγουν. Αλλά από ό,τι φαίνεται δεν θα βγουν διαιτολόγοι, παρόλο που αποκτούν γνώσεις και πάνω στη διαιτολογία. Οι γνώσεις τους είναι πιο κοντά σε αυτές που δίνονται στα ΤΕΙ της τεχνολογίας τροφίμων σε πανεπιστημιακό επίπεδο. Όπως το 2053 έχουμε και ΤΕΙ διαιτολογίας και διατροφής με παρόμοια επαγγελματικά δικαιώματα και η ΜΕ και η ΔΕ. Μόνο διαφορά δείτε στο δημόσιο μια προκήρυξη, ένα νοσοκομείο θα δείτε πουθενά άλλο. Στην πράξη τα ίδια κάνει και το πανεπιστημίο, τα ίδια κάνει και το ΤΕΙ. Αλλά μη στέκεστε σε αυτό. Αυτό το λέω είναι γενικό. Έχει σημασία το τι γνώσεις, το τι όπλα, το τι βέλη έχετε στη φαρέτρα σας, παιδιά. Έχει σημασία λοιπόν το αν θα πάτε και το ταξιδέψετε για Θεσσαλονίκη με μια Ferrari ή με ένα. Τι να πω, ένα Ζάσταπα, υπάρχει, δεν υπάρχει τώρα. Λοιπόν, σας τα τόνισα αυτά εδώ στο τρίτο πεδίο. Λοιπόν, μπορώ να ακούσω ερωτήσεις αν θέλετε ή μπορώ να πάω και σε άλλα μηχανογραφικά, αλλά πιο καλά να πάμε λίγο πιο ελεύθερα σε ερωτήσεις. Μέσα σε όλο αυτό το ανακάτεμα που έκανα, μου δώσετε ευκαιρία να σας πω πιο πολλά πράγματα. Θέλει να ρωτήσει κανείς κάτι? Ναι. Τώρα κάτσε λίγο, μήπως σου πάρω και άλλα μηχανογραφικά. Άστο λίγο. Θες να φύγεις? Ναι, πάρε. Θέλει να ρωτήσει κανείς κάτι, παρακαλώ. Ναι. Αν ενδιαφέρεται κάποιο σε προγραμματισμό. Ναι. Λοιπόν, σχολές. Ναι, εάν έχουμε, όταν ακούμε στον τίτλο μια σχολή, με ρώτησε κάποιο και είπα να το σχολιάσω μετά, ας γυρίσουμε στην πληροφορική. Λοιπόν, όταν λέμε πληροφορική στο μηχανογραφικό, να ξέρετε, έχουμε τριών ειδών σχολές γενικότερα. Έχουμε αυτές που έχουν μέσα πολύ hardware αλλά και software, που είναι τα πολυτεχνικά. Έχουμε αυτές που λέει πληροφορικής, που είναι κυρίως software. Όταν λέμε πληροφορική, δεν σημαίνει ότι θα κάνεις μόνο software, θα κάνεις και hardware. Αλλά λέμε κυρίως το πρόγραμμα σπουδών είναι αυτό, προγραμματισμός. Και έχουμε κάποια άλλα τμήματα που είναι εφαρμογές της πληροφορικής σε τομείς βιοιατρικής τεχνολογίας, εξεργασίας ήχου, πολυμέσα κλπ. Άρα λοιπόν, εάν θέλουμε προγραμματισμό, έχουμε το τμήμα του Αριστοτελείου εδώ. Έχουμε πολύ καλό τμήμα της ΑΣΟΕ στην Αθήνα, πάρα πολύ καλό τμήμα, τα καλύτερα που έχουμε και οργανωμένο και δυνατούς καθηγητές. Έχουμε το τμήμα η επιστήμης υπολογιστών στο Ηράκλειο. Αυτά που σας είπα τα τρία είναι τα καλύτερα. Τώρα, αν θα δείτε εδώ, στην πληροφορική, έχουμε πολλά άλλα τμήματα. Ας πάρω ένα παράδειγμα πληροφορικής και τηλεπικοινωνιών Τρίπολη. Αυτό δεν είναι από τα πλέον οργανωμένα τμήματα. Δεν έχουμε πολλούς φτασμένους καθηγητές. Να πω ότι το Πανεπιστήμιο δεν έχει από τις πολλές διασυνδέσεις με την αγορά εργασίας στην Τρίπολη την έχει. Ούτε θα έλεγα και διατμηματικές με άλλα πανεπιστήμια. Δέστε όμως, τι έχουμε παρατηρήσει. Τα μικρά τμήματα, όπως παραδείγματι στην Τρίπολη, έχουμε κάποιους νέους ορεξάτους καθηγητές που τι γίνεται, έχουν προσωπική επαφή και επικοινωνία με τους μαθητές, με τους φοιτητές, που ένας που θέλει και το έχει μεγαλύτερο προσλαμβανόμενο όφελος από ό,τι αν είναι σε κάποιο άλλο που έχει πρωτοκλασσάτους καθηγητές, αλλά που καθένας δεν τους ακουμπάει ποτέ. Ένα άλλο παράδειγμα που έχω να πω εδώ για την πληροφορική, αυτό σας το είπα για την Τρίπολη που ξέρετε τι γίνεται. Στη Λαμία. Αυτό το 2001 στη Λαμία, πληροφορική Λαμία, τους ξέφυγε. Είναι τμήμα που το οποίο τους βγήκε πέρυσι κατά λάθος. Πέρυσι κλείναν όλα τα τμήματα, τα συγχωνεύουν και βγάλαν ένα τμήμα. Αυτό έχει να κάνει με έναν, να μην πω ονόματα τώρα, έναν κυβερνητικό που κατάγεται από τη Λαμία, που όταν έμαθε ότι θα πάρουν την πληροφορική από τη Λαμία, δεν ήξερε τι και οι βιοϊατρικές εφαρμογές πάνω στη βιοϊατρική. Πληροφορική με εφαρμογές στη βιοϊατρική δεν ήξερε. Και λέει, όχι, το τμήμα της πληροφορικής το βάλετε. Επέμενε και τελικά έγινε μπέρδεμα και κρατήσαν και το τμήμα της πληροφορικής και βάλανε ένα νέο τμήμα πληροφορικής. Όλα αυτά εντάσσονται στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας λέει: λάθος κάνετε. Εμείς δεν ζητήσαμε τμήμα πληροφορικής. Όχι, εσείς δεν ξέρετε, εμείς ξέρουμε. Να μην σας τα απολογώ, έχουμε τμήμα πληροφορικής χωρίς εγκαταστάσεις και χωρίς καθηγητές. Πέρυσι επιβιώσαν παίρνοντας από το Θεσσαλίας κάποιους καθηγητές να έρχονταν να πηγαίνουν από τον Βόλο και κάποιους αναπληρωτές πολύ λίγους. Γενικώς δείχνει όλα τα ευτράπηλα αυτά του Αθηνά. Άλλη ερώτηση. Ναι. Ναι, παρακαλώ, όχι.
Ακούστε. Ναι, ακούστε. Ασφαλώς και μπορεί να το δηλώσετε. Εσείς δεν θα δηλώσετε τμήματα πιθανολογώντας το που θα περάσω, όπως εξήγησαμε. Θα πείτε το παιδί μου έχει 2.000 μόρια. Ποιο θέλω περισσότερο από όλα, εργοθεραπεία. Εδώ τα βάλω. Ίσως δεν είναι κατανοητός. Εάν έχω δηλώσει 100 τμήματα και περάσω στο 100ο τμήμα και έχω ένα μόριο παραπάνω από κάποιον που το έβαλε πρώτο από το τμήμα που έβαλε εγώ 100ο, εγώ θα περάσω. Όχι, δεν είπα αυτό. Δεν είπα αυτό, αλλά το αντίθετο είπα. Λέω, αν έχω 99 τμήματα που δεν τα πιάνω και πιάνω το 100ο, θα περάσω σε 99 που πάνε στον αέρα. Δηλαδή, εσείς πάρτε από τα 2.000 μόρια μέχρι το τελευταίο, με τη σειρά που σας αρέσει να τα βάλετε. Δεν θα πείτε το πιάνω, δεν το πιάνω. Είναι απλό. Η ισοβαθμία παίζει ρόλο μόνο σε μια περίπτωση. Όταν ισοβαθμίσουμε με τον τελευταίο επιτυχώντα σε στρατιωτική σχολή. Που είναι πολύ σπάνιο. Μόνο στις στρατιωτικές είναι τον τελευταίο επιτυχώντα. Έγινε κατανοητό, κυρία μου. Τώρα, δεν το καταλάβατε. Συγκεκριμένα, πάρτε εργοθεραπείες. Μα να σου το πω αλλιώς. Βλέπετε εδώ στο τρίτο πεδίο έχει 30 ΤΕΙ. Από τα 30 εσείς εργοθεραπείες, δεν θέλετε. Αυτό θα βάλετε ένα. Ποιο είναι το πρόβλημα, αυτό σας είπα. Δεν είναι καθόλου η ιστορία. Αν συμπληρώνει τα μόρια θα περάσει. Αν δεν περάσει, πάμε στη δεύτερη επιλογή. Τι να κάνουμε. Δηλαδή θέλετε να περάσει και συμπληρώνει τα μόρια, δεν κατάλαβα το ερώτημα. Μετά θα βάλει και τις 3 λογοθεραπείες. Η Γιάννενα, 2, συγγνώμη, καταργήσαν την Καλαμάτα. Και τις 2. Όταν έχουν αυτές τις 2 συγκεκριμένες, δηλαδή αν πεις λογοθεραπείες παράδειγμα, αν παίρνει τα μόρια και η πρώτη επιλογή είναι αυτό σαν λογοθεραπεία, ότι το έβαλε πρώτο ή δεύτερο εκεί. Δεν έχει καμιά σημασία, αυτό σας εξηγώ. Γιατί κάποτε ακούσαμε αυτά. Ναι, σας το εξηγώ τώρα, δεν έχει καμιά σημασία. Σε περίπτωση μόνο σε περίπτωση ισοβαθμίας, εκεί κοιτάνε ποιος έχει πιο καλό μεσόωρο. Ναι, αυτό πώς θα μπορούσαμε να το δούμε σε περίπτωση που δούμε ότι με το τελευταίο ισοβαθμή. Ναι, θα κοιτάξετε δίπλα στα αποτελέσματα. Μιλάει ποιος έχει πιο υψηλό μεσόωρο. Εσείς έχετε στα 4 πανελλαδικώς εξεταζόμενα μαθήματα. Τα άλλα τα παιδιά που είναι στα γενικά λύκεια, κοιτάξτε το γενικό βαθμό πρόσβαση που είναι τα 6 πανελλαδικώς εξεταζόμενα. Κοιτάνε το μεσόωρο. Και αν ισοφερίζουν και εκεί προσθέτουν μετά τα 2 μαθήματα ειδικότητας. Αλλά αυτό είναι πολύ σπάνια περίπτωση. Εντάξει. Ναι, η κυρία πίσω, ναι. Ναι, θέλετε να τελειώσετε λοιπόν, ναι. Τελειώστε λίγο, κυρία Μποστά. Σε περίπτωση δηλαδή που δούμε ότι είναι στη βάση του τελευταίου ισοβαθμού, πού γίνεται η ένσταση. Δεν κάνετε ένσταση. Το σύστημα μόνο το ψάχνει. Ναι, και αν βρει να υπάρχει ισοπαλία σε όλα αυτά που είπα, περνάει και τα 2 τα παιδιά. Δηλαδή, όταν θα βγουν τα αποτελέσματα, εσείς θα δείτε. Τώρα κοιτάξτε, εγώ παρασύρθηκα με το μηχανογραφικό και θα σας ρίξω το πιο σημαντικό τώρα. Καθίσω την ερώτηση και θα ρίξω το πιο σημαντικό. Τι να κάνει στο σπίτι, βέβαια, δυστυχώς δεν είναι λίγα παιδιά. Λοιπόν, πείτε μου λίγο, κυρία. Πίσω, ναι. Α, δεν το ολοκλήρωσα. Μπαίνετε με το κωδικό σας. Έχει το παιδί ένα κωδικό που δεν είναι παλαιό. Μπαίνετε το κωδικό, τα αρχικά επίθετο το όνομα κλπ. Και βλέπετε εργοθεραπείας ή λογοθεραπεία. Βλέπετε γιατί που περνάτε, εδώ ψάχνετε εσείς να κάνετε μαγικά. Ναι, κυρία. Έχει κατευθύνσεις, ναι. Ναι, και μετά παίρνει την εξειδίκευση, ακριβώς. Κοιτάξτε, καταρχήν όλα αυτά είναι προμοδιοικητικά ΔΕΗ και καθαρά τουριστικών επιχειρήσεων να πάρει το παιδί μπορεί να εγγραφεί στο οικονομικό επιμελητήριο πλέον και να πάρει επαγγελματικά δικαιώματα. Λοιπόν, από εκεί και πέρα θα πρέπει να δείτε αν το παιδί πρέπει να στραφεί πιο πολύ στο marketing, στην επικοινωνία, στα καθαρά τουριστικά ή να πάει σε οικονομική κατεύθυνση. Εφόσον το ενδιαφέρει ο τουρισμός, είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή να πάρει τα τουριστικά. Θεωρώ πιο πρακτική άλλο διοίκηση στον τουρισμό και άλλο το πρακτικό. Το πρακτικό κομμάτι υπερέχει ο Άγιος Νικόλαος και η Ρόδος, η Αστέρ που λέμε. Αν και τα τελευταία χρόνια. Λοιπόν, δείτε λίγο παιδιά και εσείς που θα φύγετε λίγο, ένα λεπτό λίγο, κρατικάριστε λίγο ένα λεπτάκι. Μπαίνετε εδώ σας έχω δώσει και ένα χαρτί το τι θα κάνετε σπίτι. Μπαίνετε εδώ στο Edu4U, το site μας, που κρατάει η ομάδα μας. Εδώ αριστερά σας έχουμε όλα αυτά τα οποία χρειάζεστε, μπορείτε να δείτε όλα τα πάντα. Αυτό το οποίο θέλω να κάνετε είναι το εξής. Εάν μπείτε πάνω εδώ, καταρχήν λέει εγγραφή. Μπορείτε να εγγραφείτε όπως στο Facebook, να πάρετε ένα κωδικό. Είναι υποχρεωτικό, δεν είναι υποχρεωτικό. Όποιος εγγράφεται, ό,τι γράφει, αποθηκεύεται και μπορεί και μπαίνει και το βελτιώνει. Αυτή είναι η διαφορά μόνο. Ας κάνω εγώ τώρα την εγγραφή μου. Κάνω την εγγραφή
και λέω πηγαίνετε και πηγαίνετε εδώ που λέει μηχανογραφικό δελτίο και πάτε εδώ που λέει υπολογισμός μορίων. Βάλτε εικονικά μόρια, υπολογίστε τα μόριά σας. Έχουμε νομίζω ένα από τα πιο πρακτικά προγράμματα για τον υπολογισμό μορίων. Μέχρι και δίκτυ μάζα σώματος γύρω στις στρατιωτικές σχολές σας έχουμε εδώ. Πατήστε υπολογισμό, γίνονται τα μόρια και αποθηκεύονται μέσα. Μετά που θα βγουν τα πραγματικά πάνε και τα αλλάζετε. Ωραία. Αφού κάνετε όλη αυτή τη διαδικασία, μετά πάτε, σας οδηγεί μόνο το σύστημα βήμα-βήμα συμπλήρωση μηχανογραφικού. Και λέτε εσείς, OK, συμπλήρωση μηχανογραφικού. Σας λέει, επιλέξτε 2 από τα 5 πεδία, επιλέγετε εσείς, ας πούμε, τα πεδία τα οποία θέλετε. Αν θέλετε, κάνετε και μια εκτύπωση πιθανές σχολές εισαγωγής, σας τις έχουμε ετοιμάσει εμείς. Και μπαίνετε να συμπληρώσετε το μηχανογραφικό. Εδώ τώρα, επειδή δεν φαίνεται όλη η οθόνη, θα την μικρύνω λίγο να φανεί. Έχει αλλάξει ανάλυση της οθόνης του δικού μου υπολογιστή, γι' αυτό στο δικό σας θα φαίνεται κανονικά όλο αυτό. Ο projectors θα κάνει αυτά. Ωραία, το απομάκρυνουμε λίγο. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, εδώ λοιπόν βγαίνουν από τα πεδία τα τμήματα. Ας πούμε ότι έχω τι να πω, είμαι την τρίτο τέταρτο, ας πούμε ότι έχω 16.000 μόρια. Για να μην έχω όλο το χαμό, θα πω βγάλεμα από 18.500 μόρια μέχρι 15.000 μόρια. Έτσι βάζουμε φίλτρα. Επίσης έχουμε φίλτρα πόλη. Κάποιος που λέει θέλω Αθήνα, Θεσσαλονίκη ή Πάτρα, πατάει μια Αθήνα, μια Θεσσαλονίκη, μια Πάτρα, τα έχουμε όλα αυτά. Λοιπόν, και βγαίνουν οι σχολές οι οποίες είναι στο εύρος το οποίο εμείς επιλέξαμε. Λοιπόν, στη συνέχεια καλούμαστε να διαλέξουμε με τη σειρά που θέλουμε τις σχολές. Αν δεν έχετε δουλέψει στο χαρτί που σας δώσαμε, έχετε στο μυαλό σας μια χοντρική σειρά, περάστε χοντρικά αυτή τη σειρά. Με τη σειρά που τα κάνω κλικ, με αυτή τη σειρά τα επιθυμώ. Δηλαδή λέω φαρμακευτική, μετά οδοντιατρική. Στις σχολές θα μου βγει πρώτα φαρμακευτική και μετά οδοντιατρική. Βάζω βιολογικό, βάζω. Τέλος πάντων, επέλεξε 7-8 τμήματα. Θα πατήσετε αποδοχή επιλογών. Στη συνέχεια προτείνει το σύστημα κάποια αίτια που ξεχάσατε να βάλετε μήπως τα θέλετε. Εσείς μπορείτε να πείτε, OK, δεν ξέχασα τίποτα να προχωρήσετε. Μπορείτε, αν θέλετε, να επιλέξετε αυτά που σας προτείνουμε. Εδώ λοιπόν λέει, θέλεις να σου προτείνω κάποια τμήματα, λέω συνέχεια, δεν θέλω να μου προτείνεις. Λοιπόν, και τι γίνεται τώρα, ποια είναι η διαφορά. Όταν θα ανοίξει το σύστημα του Υπουργείου, το να πάτε στη σχολή με κωδικό 297 να βάλετε 1, στη σχολή 836 να βάλετε 2, όπως τα βάλαμε εδώ, είναι το εύκολο. Το δύσκολο ξέρετε ποιο είναι. Γιατί να τα βάλω έτσι. Και τι κάνει το ένα τμήμα και τι δεν κάνει το άλλο. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα τι προτείνουμε εδώ. Αν θυμάστε, σας είχα πει, είχα κάνει κλικ πρώτα τη φαρμακευτική, μετά την οδοντιατρική. Βλέπετε, βγαίνουν περίπου με τη σειρά που τα έκανα κλικ. Λέω τώρα, τι κάνει η ιατρική Θεσσαλονίκης. Πάτε εδώ δεξιά που έχουμε το info. Μάλλον πιο δεξιά λίγο ακόμα. Βλέπετε που έχουμε το info. Και έχουμε ένα πλήθος πληροφοριών για όλα τα τμήματα, σκοπός, προγράμματα. Σας τα έχουμε πιάτο όλα δηλαδή, μην κουράζεστε όλα. Από κάτω έχουμε ερωτήσεις, απαντήσεις με άλλα παιδιά. Βλέπετε που έχει εδώ πέρα ένα σταυρουδάκι. Όποιος κάνει κλικ, γράφει την ερώτηση και η ομάδα μας απαντάει κιόλα. Εάν πάτε εδώ πάνω δεξιά, βλέπει πληροφορίες, μπαίνετε στο site της σχολής και βλέπετε και από την ίδια σχολή τι παίζει. Πιο κάτω που λέει γιατρός στο επάγγελμα, κάνετε κλικ εδώ, έχουμε τη μεγαλύτερη βάση δεδομένων σε μονογραφίες επαγγελμάτων. Δηλαδή βλέπετε δεξιότητες, εκπαίδευση, μέλλον, ειδικότητα. Δηλαδή έχουμε τα πάντα που υπάρχουν για το κάθε επάγγελμα. Άρα λοιπόν, με την εφαρμογή που έχουμε κάνει στο Ινστιτούτο Υπουργείου και την έχουμε δωρεάν, ξαναλέω, εφαρμογή, τι κάνουμε, σας δίνουμε ένα εργαλείο να πείτε γιατί αυτό πρώτο και όχι δεύτερο και το άλλο τρίτο. Άρα λοιπόν, αφού μπαίνετε και έχετε αυτό το εργαλείο και τα ψάχνετε και δεν χρειάζεται να τα κάνετε πάνω και έξω. Πάτε, τα αποθηκεύετε, αύριο έχετε το ξαναφτιάχνετε, την άλλη το φτιάχνετε, καταλήγετε τελικά. Δείτε, αυτό είναι 4. Αν το σβήσω το 4 και το κάνω 6, αυτομάτως όλα τροποποιηθήκαν. Αυτό είναι 9. Αν αυτό που είναι 9 το κάνω 1, αλλάζουν όλα και μπαίνουν σε σωστή σειρά. Μετά θα πατούσα αποθήκευση. Θα πατούσα, αφού τα τελείωνα και τα έφτιαχνα, και μετά θα πατούσα προβολή, εκτύπωση. Θα πήγαινα στο φροντιστήριο που έχω τους καθηγητές που με στηρίζουν όλα τα χρόνια.